Πάμε στον Δήμο Παπάγου Χολαργού και πάμε να συναντήσουμε την κυρία Σόνια Μιλιώνη, γνωστή δικηγόρο και όχι μόνο. Είναι υποψήφια δημοτική σύμβουλος με τον νυν δήμαρχο, με τον συνδυασμό του κυρία Ηλία Αποστολόπουλου. Γεια σας κυρία Μιλιώνη, τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σας. Λοιπόν, αν σας λέγανε να ιεραρχήσετε ποιο είναι το πρώτο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο δικός σας ο Δήμος, ο Χολαργός και ο Παπάγου, ποιο θα ήταν αυτό? Αντρέα, αλήθεια, ο Δήμος Παπάγου Χολαργού έχει προβλήματα? Δεν ξέρω, μας πει η κυρία Μιλιώνη. Δεν θα ήταν υποψήφια αν δεν είναι. Λοιπόν, εγώ θα κρατήσω αυτό που λέει ο κ. Καπετανόπουλος. Ο Δήμος Παπάγου Χολαργού είναι ένας Δήμος που πάει καλά συγκριτικά με άλλους Δήμους. Και αυτό γιατί έχει έναν δήμαρχο ο οποίος με 2 επιτυχημένες θητείες απολάβει της απόλυτης εμπιστοσύνης της πλειονότητας των πολιτών και του Δήμου Παπάγου Χολαργού. Ωστόσο, όπως ξέρετε, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Πάντα υπάρχει. Και να συμπληρώσω ότι γυτνιάζει με τον ημιτό. Ότι στρατεύομαι και εγώ μαζί του ως νέο υποψήφι, γιατί πιστεύω ότι υπάρχει πάντα περιθώριο βελτίωσης και γιατί πιστεύω ότι και εγώ μπορώ να προσφέρω σε αυτό. Πρώτη φορά υποψήφια? Πρώτη φορά. Κυρία Μιλιώνη, αν λέγαμε ότι κάποιο θέμα χρήζει βελτιώσεως και βεβαίως νομίζω διαφέρει, παρότι είναι ένας Δήμος, διαφέρει διαφορετικό ο Χολαργός με τον Παπάγου. Ο κάθε Δήμος πρόκειται για ένα Δήμο που προέρχεται από συγχώνευση 2 προηγούμενων Δήμων. Σαφώς υπάρχουν διαφορετικές. Ο κάθε Δήμος έχει μια διαφορετική σύνθεση και στον πληθυσμό του και στην σύσταση και στο... Και διαφορετικά προβλήματα θα έλεγα. Και ακριβώς, και έχει και διαφορετικά προβλήματα σαφώς. Εδώ τώρα εμείς έχουμε... αυτό που είπατε πριν, είναι ένας Δήμος που σχετικά πάει καλά. Δηλαδή, τα βασικά θέματα, θέλω να πιστεύω εγώ από τη δική μου οπτική και σαν δημότης, έτσι. Τα βασικά θέματα που έχουν άλλοι Δήμοι, όπως είναι η καθαριότητα, όπως είναι η ανακύκλωση, όπως είναι η ποιότητα ζωής, τα πάρκα, το πράσινο. Και εμάς είναι ένα έργο που το ζούμε καθημερινά. Εμείς δεν έχουμε αυτές τις παθογένειες. Σαφώς περιθώρια βελτίωσης υπάρχουν και σε εμάς, έτσι. Δηλαδή, μιλάμε για την ανακύκλωση. Ναι, σαφώς είναι κάτι που γίνεται στο Δήμο μας, αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε και ανακύκλωση στην πηγή, που είναι το επόμενο βήμα, το οποίο είναι θεμιτό και είναι στα πλαίσια της πράσινης και βιώσιμης ανάπτυξης για τις πράσινες και ψηφιακές πόλεις που θέλουμε στο μέλλον, έτσι. Από την άλλη, υπάρχουν κάποια άλλα θέματα, επειδή είμαστε και ένας Δήμος που είμαστε στη Λεωφόρο Μεσογείων, είναι ένας Δήμος ο οποίος έχει 3 στάσεις μετρό. Υπάρχει ένα θέμα με το πάρκινγκ χαμηλά. Τη στάθμευση, Ναι, γιατί ειδικά στο ύψος του Χολαργού η Μεσογείων είναι από την πλευρά του Χολαργού, έτσι, όχι από την πλευρά του ψυχικού, του νέου ψυχικού. Του Χαλανδρίου. Ή του Χαλανδρίου. Γίνεται χαμός με πολλές φορές, θα δει κανείς διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα στον παράδρομο ή και στην Μεσογείο. Αν μου επιτρέπετε, φαίνεται ότι υπάρχει απουσία ενδοδημοτικής συγκοινωνίας. Να μην χρειάζεται να πάρεις το αυτοκίνητο για να πας στο μετρό. Ξέρετε, αυτό δεν είναι έτσι, διότι η ενδοδημοτική συγκοινωνία υπάρχει. Αλλά οι 3 αυτοί σταθμοί δεν εξυπηρετούν μόνο τους δημότες του Παπάγου Χολαργού. Ο άλλος ξεκινάει από το σπίτι του που μπορεί να είναι στην Ανατολική Αττική και έρχεται μέχρι εδώ για να αφήσει το αυτοκίνητό του. Και να πάει στο κέντρο ή στο Πειραιά, στο μοναστηράκι, οπουδήποτε. Χρειάζονται έργα μεγαλύτερα έργα υποδομής για το παρκάρισμα των ανθρώπων. Ναι, ένα από τα έργα που πρέπει να δοθεί προτεραιότητα σε αυτά στο μέλλον είναι σαφώς η στάθμευση. Και ιδιαίτερα σε αυτά τα σημεία, δηλαδή χαμηλά στην Λεωφόρο Μεσογείων. Αυτό βέβαια θα πρέπει να είναι, και για μένα αυτό είναι προτεραιότητα, γιατί αυτό το οποίο είναι δική μου πεποίθηση είναι η πόλη των πολλών. Δηλαδή οι πόλεις που όλοι οι δημότες συμμετέχουν και είναι ενημερωμένοι. Γιατί με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε τις αντιδικίες και τις αντιπαραθέσεις. Το να γίνει μια υπόγεια στάθμευση ή ένας χώρος υπόγειας στάθμευσης ή ένας χώρος στάθμευσης σε έναν χώρο που αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι ένα χέρσο οικόπεδο ή κάτι, πρέπει να έχει τη σύμφωνη γνώμη των δημοτών για να ξέρουν ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα τους ταλαιπωρήσει ένα χρονικό διάστημα, αλλά στο τέλος το αποτέλεσμα θα τους δικαιώσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο χρήζει άμεσης επικοινωνίας, δηλαδή να είναι στο πρόγραμμα του Δήμου μας, να το επικοινωνήσουμε πρώτα με τους δημότες, να τους κάνουμε συμμέτοχους σε αυτό, για να έχουμε μετά να απαιτούμε την υπομονή τους να ολοκληρωθούν τα έργα και να έχουμε τη συμμετοχή τους χωρίς να έχουν παράπονα. Πώς είναι τα πράγματα 10 μέρες περίπου πριν τις εκλογές? Έχει ζεσταθεί το κλίμα στο Δήμο Παπάγου Χολαργού?
Λέω γιατί εκεί και τα σπίτια είναι έτσι μονοκατοικίες, διόροφα. Οι άνθρωποι είναι λίγο πιο μακριά ενός από τον άλλον, δεν είναι λαϊκές περιοχές. Ειδικά στο Παπάγου, στο Παπάγου, εντάξει, για να συναντήσεις άνθρωπο το βράδυ πρέπει να κάνεις την προσευχή σου. Ο Παπάγος είναι μια περιοχή η οποία είναι μια αμιγώς περιοχή με κατοικίες. Ναι, δεν έχει μαγαζιά, δεν έχει καταστήματα, δεν επιτρέπεται. Έτσι ήταν από την αρχή. Γι' αυτό και δεν έχει κίνηση το βράδυ. Ναι. Είναι μια περιοχή χαρακτηρισμένη αμιγώς κατοικίας. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια αυτό, έτσι. Γι' αυτό το λόγο είναι λίγο πιο ήσυχα. Όμως, τα τελευταία χρόνια και ο Παπάγος και ο Χολαργός έχουν πολύ ευρύ ανοικοδόμηση και είναι και από τις περιοχές που έχουν ανέβει και πάρα πολύ οι αξίες των ακινήτων, έτσι, διότι είναι περιοχές οι οποίες είναι πολύ κοντά στον αστικό ιστό, εξυπηρετούνται από μετρό, είναι πράσινες. Βέβαια, είναι όμορφες περιοχές. Το πράσινο, στους πρόποδες του ημιτού, είναι όμορφα πολύ. Ναι. Τώρα... Και δεν έχει πλέον Ανδρέα και τα σαμαράκια που είχε ο Παπάγου για να περάσεις. Βγήκανε. Φαντάζομαι ο κύριος Δήμαρχος με πρωτοβουλία τα έβγαλε ή τον υποχρέωσε? Η αστυνομία από ό,τι μας είπαν. Ναι. Με ρωτήσατε γιατί, πώς είναι οι 10 μέρες τώρα πριν τις εκλογές. Αν έχει ζεσταθεί το κλίμα. Αν υπάρχει αντιπαράθεση. Σαν νέα υποψήφια, ξέρετε, δεν έχω μέτρο σύγκρισης, αλλά σαν. Τι βλέπετε τώρα εσείς που κυκλοφορείτε? Ενεργή δημότης όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Βλέπω ότι ακόμα ο κόσμος, μάλλον να το θέσω διαφορετικά, είναι ο κόσμος ο οποίος ενδιαφέρεται και ενδιαφερόταν πάντα, ο οποίος είναι ενημερωμένος για τις εκλογές. Κάποιας μεγαλύτερης ηλικίας τον κόσμο που κατεβαίνει, τους νέους υποψήφιους κτλ. Και είναι και ο πληθυσμός αυτός ο οποίος απέχει λίγο, απήχε όλο αυτό το καιρό. Και ακόμα μου έχει τύχει δηλαδή και μια κυρία που προχθές μιλάγαμε και μου λέει: ποιες εκλογές, τώρα τελείωσαν οι εκλογές πάλι. Μιλάμε, λέω, για τις δημοτικές εκλογές, λέω τις επόμενες Κυριακής. Έχει κουραστεί ο κόσμος, κυρία. Έχει κουραστεί. Δυστυχώς. Μάλλον, ναι. Κάτι τελευταίο. Σε σχέση, κυρία Μιλιώνη, είπαμε και για τους χώρους στάθμευσης, είπαμε και για το κυκλοφοριακό γενικότερα. Για το πράσινο. Για το πράσινο. Στο κομμάτι των κοινωνικών δομών του Δήμου υπάρχει μια μεγάλη εμπειρία από τον κύριο Αποστολόπουλο. Είναι δήμαρχος και δήμαρχος στην ενεργεία. Σε αυτό το κομμάτι είστε ευχαριστημένοι ή μπορούν να γίνουν περισσότερα πράγματα στις κοινωνικές δομές και στη βοήθεια προς τους πολίτες, ενδεχομένως αυτούς που δεν έχουν και που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη? Ο Δήμος έχει αυτή τη στιγμή ένα καινούριο κτίριο πολυατρίων, έχει ένα καινούριο κτίριο καφή, είναι οι δομές όλες που απευθύνονται σε όλες τις κοινωνικές ομάδες και ξεκινώ από τα μικρά παιδιά, οι παιδικές χαρές. Γιατί αυτό είναι και αυτό ένα σημαντικό τομέα για τους γονείς. Η βρεφονιπιακή σταθμή, που είναι επίσης ένα σημαντικό τομέα για να εξασφαλιστεί ότι οι μαμάδες και οι μπαμπάδες θα έχουν δικαίωμα στην συνεργασία. Έτσι, είναι σημαντικό. Αλλά και για τις μεγαλύτερες ηλικίες. Οι υποδομές που είναι στα πολυατρία, οι υποδομές που είναι για τους ηλικιωμένους. Αυτά όλα είναι έργα τα οποία εδώ πραγματικά λειτουργούν. Και λειτουργούν με έναν τρόπο εύρυθμο και το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας αυτό. Τώρα, σαφώς υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης και όπως είπατε, ο Ηλίας Αποστολόπουλος είναι ένας δήμαρχος, ο οποίος είναι ένας δήμαρχος που είναι ανοιχτός στην επικοινωνία. Είναι ένας άνθρωπος που είναι πάρα πολύ άμεσος, που ακούει, και αυτός είναι ο λόγος που ο κόσμος τον εμπιστεύεται και όλα αυτά τα χρόνια. Νομίζω ότι σαφώς υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης, αλλά ο γνώμονας του Δήμου είναι η λογική αυτή της συμπερίληψης. Ότι όλοι μπορούμε να έχουμε τις κοινωνικές δομές που χρειαζόμαστε για να είμαστε όλοι ικανοποιημένοι, ευχαριστημένοι και να απολαμβάνουμε ένα επίπεδο και μια ποιότητα ζωής αρκετά καλό. Για να μην πω... Κυρία Μιλιώνη, μια ερώτηση περισσότερο έτσι. Πόσοι συνδυασμοί κατεβαίνουν στο Δήμο σας? 7 συνδυασμοί. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλή δύναμη. Ενεργή πολίτης η κυρία Μιλιώνη, μπορεί να ασχοληθεί με πάρα πολλά πράγματα. Δικηγόρος, έχει το χάρισμα του λόγου. Γράφει, ξέρεις πώς θα κάνει. Άμα σου πει το γράφει κιόλας. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω και κάτι τελευταίο, γιατί εγώ είμαι άνθρωπος που το Χολαργό τον έχω επιλέξει να ζήσω εδώ. Δεν προέρχομαι από εδώ. Η καταγωγή μου είναι από τα Τρίκαλα της Θεσσαλίας, τα οποία
αυτή την περίοδο, όπως και όλη η Θεσσαλία δοκιμάζονται σκληρά. Οι προτεραιότητες όλων των δήμων αυτή τη στιγμή, τα έργα θωράκισης των πόλεων απέναντι στα φυσικά φαινόμενα και την κλιματική αλλαγή, με νέα έργα, με νέες υποδομές και κυρίως με συντήρηση των προηγούμενων έργων. Μην ξεχνάμε ποτέ τη συντήρηση. Ένα έργο είναι σωστά κοστολογημένο όταν το κόστος συντήρησης συμπεριλαμβάνεται σε αυτό το κόστος του προϋπολογισμού του έργου. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα έργα και να έχουμε και ένα πλάνο διαχείρισης κρίσεων. Έρχεται χειμώνας, να είμαστε άμεσοι, να είμαστε επικυροποιημένοι. Έρχεται χιονιάς, έρχονται πιθανότατα όπως είχαμε και πέρυσι και πρόπερσι. Εφόσον εκλεγείτε, σας βλέπω αντιδήμαρχο πολιτικής προστασίας από τώρα. Ναι. Κυρία Μιλιώνη, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, χαρά μας που μιλήσαμε μαζί σας. Η κυρία Σόνια Μιλιώνη, υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Δυναμική, έτσι, και ενημερωμένη. Βέβαια. Στον Δήμο Παπάγου Χολαργού, με τον συνδυασμό του νυν δημάρχου, του κυρίου Ηλία Αποστολόπουλου. Μαζί για την πόλη μας. Είναι αστέρι το κορίτσι αυτό.